Εδώ θα φας ένα από τα καλύτερα μπραντς στη ζωή σου. Ήρθα μαζί με το μωρό μου στο Ντόλι στην πλατεία Κρίνης στην Νίκαια και πήραμε το Tolly's Breakfast από τον κατάλογο που είναι για 4 άτομα. Πριν από το φαγητό πήρα ένα τσάι με κανέλα και μέλι και η Άννα ένα φυσικό χυμό πορτοκάλι. Όταν μας σερβίρανε το μπραντς, δεν σας κρύβω ότι εντυπωσιάστηκα. Είχε νομίζω ό,τι χρειάζεται ένα σωστό πρωινό, τόσο από αλμυρές όσο και από γλυκές γεύσεις και η ποιότητα ήταν εξαιρετική. Το κερασάκι στην τούρτα ήταν τα γλυκά pancakes με παγωτό φιστίκι. Είχε αυγά τηγανιτά, λουκάνικα, μπέικον, πατάτες hash brown, scrambled eggs, ψωμιά, σάντουιτς, πυροσκή με κιμάκια, ζαμπόν και τυρί, ρολάκια λαντικών, τσουρέκια με γέμιση σοκολάτα και κάποια άλλα γλυκά εδέσματα. Ήταν όλα καταπληκτικά και το συστήνω ανεπιφύλακτα. Και το καλύτερο, όλο αυτό το πιάτο κόστιζε μόλις 35 ευρώ. Εδώ είναι ότι έχουμε τσακίσει όλα τα αλμυρά και ετοιμάζομαι να κάνω επιδρομή στα γλυκά. Το τσουρέκι με τη γέμιση μου άρεσε πάρα πολύ. Τα pancakes τα άφησα για το τέλος και μπορώ να πω ότι με λίγωσαν λίγο. Αν και το πιάτο ήταν για 4 και εμείς ήμασταν 3, το ξεπαστρέψαμε. Αν θέλετε να δείτε τι άλλο τρώω στην εγκυμοσύνη, κάντε με follow Krista Tour και για άλλα τέτοια βίντεο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε tap.